ατόμων με αναπηρία στο νομό Αργολίδας. Αναλυτικά η ερώτηση του κυρίου Ανδριανού έχει ως εξής. Το Κέντρο Εκπαίδευσης Κοινωνικής Υποστήριξης και Κατάρτισης Ατόμων με Αναπηρία Αργολίδας είναι το μοναδικό νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου στο νομό που παρέχει θεραπευτικές υπηρεσίες εργοθεραπείας, ψυχολογικής στήριξης, λογοθεραπείας, φυσικοθεραπείας και νοσηλευτικής σε πολίτες του νομού αλλά και της ευρύτερης περιοχής. Σήμερα το κέντρο χρηματοδοτείται με ετήσια κρατική επιχορήγηση από το Υπουργείο Υγείας και Κοινωνικής Αλληλεγγύης. Από τις 12 θέσεις μονίμων υπαλλήλων που προβλέπει το σχέδιο οργανισμού, υπηρετούν στο κέντρο μόλις 4. Ένας φυσιοθεραπευτής, ένας νοσηλευτής, μία εργοθεραπεύτρια και μία λογοθεραπεύτρια. Δεν υπάρχει μόνιμος διοικητικός υπάλληλος, λογιστής ή υπάλληλοι λογιστηρίου. Οι πάγιες και διαρκείς ανάγκες του κέντρου εξυπηρετούνται από 20 απασχολούμενους μέσω stage και 10 εργαζόμενους με προγραμματικές συμβάσεις, ενώ είναι χαρακτηριστικό ότι τα 2 υπηρεσιακά αυτοκίνητα που μεταφέρουν ασθενείς τα οδηγούν απασχολούμενοι μέσω stage. Μάλιστα, ήδη έχουν αποχωρήσει λόγω λήξης των συμβάσεών τους 4 απασχολούμενοι μέσω stage. Η πρόσφατη πολιτική απόφαση κυβέρνησης για τα stage καθιστά την συνέχιση της λειτουργίας του κέντρου με τα σημερινά δεδομένα προβληματική έως αδύνατη. Γεγονός που ανησυχεί τους συμπολίτες μου με αναπηρία και τις οικογένειές τους. Κατόπιν αυτό ερωτάται η Υπουργός σε ποιες ενέργειες σκοπεύει να προβεί για την αντιμετώπιση των πιεστικών αναγκών στελέχωσης αυτής της κρίσιμης κοινωνικής δομής του νομού. Η αρμόδια Υφυπουργός, κυρία Φόβη Γεννηματά. Έχετε το λόγο, κυρία Υφυπουργέ, για 3 λεπτά να απαντήσετε. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Κύριε Ανδριανέ, πρέπει να ομολογήσω ότι τα κέντρα εκπαίδευσης κοινωνικής υποστήριξης και κατάρτισης των ατόμων με αναπηρία αποτελούν πρωτοποριακές δομές πολύ σημαντικές για την αντιμετώπιση των προβλημάτων των ΑΜΕΑ. Όμως πρέπει ταυτόχρονα να επισημάνω εδώ ότι με ιδιαίτερη έκπληξη έλαβα το ερώτημά σας, δεδομένου ότι τα τελευταία 5 χρόνια καμία απολύτως ενέργεια δεν έγινε για να προωθηθούν οι οργανισμοί των κέντρων που ήταν απαραίτητοι για να προχωρήσουν, ούτε βεβαίως καμία ενέργεια έγινε από την προηγούμενη κυβέρνηση για να στελεχωθούν αυτά τα κέντρα με μόνιμο και εξειδικευμένο προσωπικό. Έτσι λοιπόν είναι πραγματικά εξαιρετικά ενδιαφέρον το γεγονός ότι 40 μόλις ημέρες μετά την ανάληψη των καθηκόντων μας κατατέθηκε η ερώτησή σας προς την Υπουργό σε σχέση με το προσωπικό και τη λειτουργία του κέντρου αυτού στην Αργολίδα. Θα ήθελα λοιπόν να καταθέσω τα στοιχεία για την πραγματικότητα που επικρατεί αυτή τη στιγμή στο κέντρο αυτό της Αργολίδας. Απασχολούνται 5 μόνιμοι υπάλληλοι. 15 υπάλληλοι με σύμβαση stage, η σύμβασή τους λήγει μέσα στο 11, δηλαδή σε 1 χρόνο από τώρα. 4 υπάλληλοι απασχολούνται με σύμβαση με την 6η ΔΥΠΕ, η οποία λήγει στις 28 Δευτέρου. Και 5 υπάλληλοι με σύμβαση με το Υπουργείο μας, η σύμβασή τους λήγει τον Οκτώβριο. Θέλω πραγματικά να υπογραμμίσω εδώ το γεγονός ότι αυτή τη στιγμή που μιλάμε, στο ΚΕΓΙΚΑΜΕΑ Αργολίδας, αν αθροίσετε αυτά τα νούμερα, εργάζονται 29 άτομα. Ενώ ο οργανισμός που έχει προταθεί από τον ίδιο τον πρόεδρο, το σημερινό πρόεδρο του ΚΕΓΙΚΑΜΕΑ που έχουμε βρει εκεί, προτείνει ότι πρέπει να λειτουργεί με επάρκεια έχοντας 12 άτομα. Δηλαδή πολύ λιγότερα από αυτά που σήμερα εργάζονται εκεί. Την ίδια ώρα σας ενημερώνω ότι σύμφωνα με την αρμόδια υπηρεσία του Υπουργείου, ο οργανισμός του συγκεκριμένου ΚΕΓΙΚΑΜΕΑ βρίσκεται στο τελικό στάδιο έγκρισής του, δεδομένου ότι το τελευταίο διάστημα έχουμε επιταχύνει όσο μπορούσαμε τις διαδικασίες που βρήκαμε σε εξέλιξη. Σε κάθε περίπτωση, επειδή θεωρούμε πάρα πολύ σημαντική τη λειτουργία του συγκεκριμένου ΚΕΓΙΚΑΜΕΑ και αναγνωρίζουμε την προσφορά του στην τοπική κοινωνία, έχουμε επικοινωνήσει με την 6η ΔΥΠΕ, δώσαμε τις κατευθύνσεις να ανανεωθούν οι συγκεκριμένες συμβάσεις, γιατί είναι τέτοιες οι ειδικότητες που θεωρούμε απαραίτητες για τη συνέχιση της λειτουργίας.
Πρέπει όμως να σας πω ότι με ιδιαίτερη έκπληξη διαπιστώσαμε ότι ο συγκεκριμένος πρόεδρος, ο οποίος έχει προβεί σε δημοσιοποίηση παραπώνων και επιστολών, δεν έχει προβεί στις απαραίτητες ενέργειες, στις τυπικές διαδικασίες για την ανανέωση των συγκεκριμένων συμβάσεων. Έχω λοιπόν στα χέρια μου την επιστολή της 6ης ΔΥΠΕ προς τον πρόεδρο του ΚΚΑΜΕΑ Αργολίδας, που του επισημαίνει ότι θα πρέπει να επιταχύνει τις διαδικασίες, να καταθέσει τα αναγκαία δικαιολογητικά και έγγραφα, έτσι ώστε να ανανεωθούν οι συγκεκριμένες 4 συμβάσεις. Σας ευχαριστώ. Ο κύριος Ιωάννης Ανδριανός, βουλευτής Αργολίδος της Νέας Δημοκρατίας. Έχετε το λόγο για 3 λεπτά. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Δεν είναι ακριβώς έτσι τα πράγματα, κυρία Υφυπουργέ, κύριε Πρόεδρε, όπως μας τα είπε η κυρία Υφυπουργός. Η επιστολή που αναφέρθηκε η κυρία Υφυπουργός πριν από λίγο, πήγε σήμερα στην 6η ΔΥΠΕ, δηλαδή λίγο πριν τη συζήτηση της ερώτησής μου στη Βουλή, και πριν από μερικές μέρες, 9 Φεβρουαρίου, από την ίδια ΔΥΠΕ, είχε πάει επιστολή, έγγραφο, με το οποίο δεν έδινε το δικαίωμα ή ενημέρωνε τον πρόεδρο του ΚΚΑΜΕΑ ότι δεν μπορούσε να προχωρήσει σε ανανεώσεις των προγραμματικών συμβάσεων. Και θα τα καταθέσω αυτά τα 2 έγγραφα, έτσι, στα πρακτικά, για του λόγου το αληθές. Δεν είναι λοιπόν τυχαίο ότι σήμερα, λίγο πριν τη συζήτησή μας στη Βουλή, 16 Φεβρουαρίου του 2010, απεστάλλει στο ΚΚΑΜΕΑ, μάλιστα με την ένδειξη εξαιρετικά επίγον, έγγραφο της διοίκησης της 6ης Υγειονομικής Περιφέρειας, με το οποίο ανακοινώνεται η πρόθεση να ανανεωθούν οι προγραμματικές συμβάσεις για τις θέσεις φυσιοθεραπείας, λογοθεραπείας, ψυχολογίας και καθαριότητας. Τώρα για τον συγκεκριμένο πρόεδρο που αναφέρατε, μια κουβέντα. Το συγκεκριμένο κέντρο άρχισε να λειτουργεί το 2002. Από τη στιγμή που ανέλαβε ο συγκεκριμένος πρόεδρος, μπορείτε να το διαπιστώσετε, το έργο το οποίο έχει επιτελεστεί στο κέντρο είναι σημαντικό. Λοιπόν, οι θέσεις που θα έμεναν κενές, αν δεν προχωρούσατε σήμερα με το έγγραφο αυτό στις διαδικασίες πλήρωσης των κενών, από το τέλος του Φεβρουαρίου, καθώς τότε λήγουν οι συμβάσεις των εργαζομένων που τις καλύπτουν, χωρίς καμία πρόβλεψη, το κέντρο αυτό δεν θα μπορούσε να επιτελέσει σε καμία περίπτωση το έργο το σημαντικό για το οποίο λειτουργεί. Έρχεται λοιπόν σήμερα αυτή η επιστολή, όπως είπα πριν, όταν μια εβδομάδα πριν, στις 9 Φεβρουαρίου, η ίδια Υγειονομική Περιφέρεια ανακοίνωνε πως δεν μπορεί να στηρίξει πλέον τη σύναψη νέων προγραμματικών συμβάσεων ή την παράταση των υπαρχουσών. Τότε μάλιστα καλούσαν το ΚΚΑΜΕΑ και άλλους φορείς να απευθυνθούν στη Γενική Διεύθυνση Πρόνοιας και την Διεύθυνση Προστασίας των ΑΜΕΑ. Η απόλυτη σύγχυση δηλαδή. Η εξέλιξη πάντως σήμερα, αυτή που μας προαναφέρεται, είναι θετική, αν και δεν επιλύει οριστικά το πρόβλημα στελέχωσης και λειτουργίας. Όμως θα μου επιτρέψετε να πω πως χρειάζεται καλύτερος συντονισμός και εγρήγορση. Δεν πρέπει να φτάνουμε κάθε φορά στο παραπέντε με μισόλογα, υπεκφυγές και πινκ-πονγκ ευθυνών ανάμεσα στις διάφορες υπηρεσίες για να δίνεται στο τέλος η όποια λύση, η αυτονόητη λύση. Και βεβαίως το δίδαγμα που προκύπτει και από αυτή την υπόθεση είναι ότι οι πρόχειρες νομοθετικές ρυθμίσεις κάνουν συνήθως περισσότερο κακό παρά καλό. Γιατί όταν καταργούνται, κύριε Πρόεδρε, τα states και οι συμβάσεις, μισό λεπτό, χωρίς καμία πρόβλεψη για την κάλυψη των κενών που θα δημιουργηθούν, καταλήγουμε σε τέτοιες καταστάσεις. Κύριε Πρόεδρε, η κρίση πλήττει ολόκληρη την κοινωνία και ιδιαίτερα τις ευαίσθητες κοινωνικές ομάδες. Ακριβώς γι' αυτό πρέπει να δοθεί ειδική μέριμνα για τους λιγότερο προνομιούχους. Να θωρακίσουμε με κάθε τρόπο την κοινωνική συνοχή με έργα και όχι στα λόγια, και αυτό σημαίνει πρώτα απ' όλα να εξασφαλιστεί η απρόσκοπτη λειτουργία των κοινωνικών δομών. Και το ΚΚΑΜΕΑ Αργολίδας είναι μια τέτοια υπερπολίτιμη δομή, είναι το μοναδικό νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου στον νομό που στηρίζει τους συμπολίτες μου με αναπηρία και τις οικογένειές τους. Σημειώνω ενδεικτικά ότι κάθε μήνα γίνονται πάνω από 700 θεραπευτικές συνεδρίες. Όσο για τον κανονισμό λειτουργίας, πρέπει να προχωρήσει και πρέπει να, πραγματικά, συμφωνώ, να προχωρήσει η έγκρισή του. Ευχαριστώ πολύ. Η Υφυπουργός Υγείας και Κοινωνικής Αλληλεγγύης, κυρία Φόφη Γεννηματά,
Έχει το λόγο για 3 λεπτά, κύριε Υφυπουργέ. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Κύριε Ανδριανέ, έχω και εγώ στα χέρια μου την αντίστοιχη επιστολή του Προέδρου που έφτασε στο γραφείο μου μόλις την Παρασκευή 12 Φεβρουαρίου. Γι' αυτό ακριβώς το λόγο και η αλληλογραφία μέσω της ΔΥΠΕ δεν μπορούσε παρά να γίνει σήμερα, όπως καταλαβαίνετε. Είμαι βέβαιη ότι καταλαβαίνω ποια είναι τα κίνητρά του, τα οποία τον οδήγησαν όλο το προηγούμενο διάστημα σε αυτή τη δημοσιοποίηση των δίθεν προβλημάτων, αλλά ποτέ δεν δόθηκε από εμάς αρνητική απάντηση. Εάν την πήρε από τον προηγούμενο διπεάρχη, επίσης καταλαβαίνω ότι δεν ήταν προτεραιότητα του συγκεκριμένου ανθρώπου και των συγκεκριμένων επιλογών της μέχρι σήμερα της προηγούμενης κυβέρνησης να υποστηριχθούν τα κεκικαμαία και το κεκικαμαία Αργολίδας ειδικότερα. Είναι προφανές ότι η αλλαγή στη διοίκηση των ΔΥΠΕ έπαιξε το ρόλο της και στην απόφαση τη συγκεκριμένη που δόθηκε με απόλυτη σαφήνεια σήμερα και περιμένουμε τις ενέργειες του Προέδρου για να προχωρήσουμε στην ανανέωση των συγκεκριμένων 4 συμβάσεων. Θεωρώ δε ότι αν πράγματι αυτή η αγωνία και το ενδιαφέρον για τα κεκικαμαία είχε φανεί έμπρακτα από την κυβέρνησή σας τα προηγούμενα 5 χρόνια, τότε μάλιστα που όπως δηλώνατε είχατε εξηγιάνει τα δημόσια οικονομικά της χώρας και εσείς προσωπικά ήσασταν σε ένα πολύ κρίσιμο και κέριο πόστο που θα μπορούσατε να επηρεάσετε σε αυτή την κατεύθυνση, δεν θα υπήρχε σήμερα αντικείμενο στην ερώτησή σας, κύριε Ανδριανέ. Σε κάθε περίπτωση εμείς μέσα σε αυτούς τους λίγους μήνες καταφέρουμε να νοικοκυρέψουμε την κατάσταση, σκύβουμε στα προβλήματα των ατόμων με αναπηρία και επειδή ακριβώς δεν θέλουμε να μπαλώσουμε τα προβλήματα και επειδή δεν θέλουμε να συνεχίσουμε σε πελατειακές εξυπηρετήσεις, κάνουμε μια καταγραφή αυτή τη στιγμή των αναγκών στα κεκικαμαία, τα οποία πρέπει να στελεχωθούν κάποια στιγμή με συγκεκριμένες ειδικότητες. Προχωράμε τα θέματα των οργανισμών που έχουν χρονίσει στα συρτάρια, ακόμα και αυτές που επιστράφηκαν από το Υπουργείο Οικονομικών, από την προηγούμενη κυβέρνηση, στα γραφεία των διευθύνσεων και μελετάμε κατά κύριο λόγο την αναβάθμιση του ρόλου του κεκικαμαία, γιατί ποτέ δεν αντιμετωπίστηκε το θέμα της επαγγελματικής κατάρτισης στον ΑΜΕΑ μέσα από αυτά και κυρίως γιατί πιστεύουμε ότι μπορούν να είναι ένα συντονιστικό κέντρο πολύ σημαντικό για να αντιμετωπιστούν τα τεράστια προβλήματα που αντιμετωπίζουν οι συμπολίτες μας με αναπηρία. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστώ, κύριε Υφυπουργέ. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, ολοκληρώθηκε η συζήτηση των αναφορών και ερωτήσεων και εισερχόμεθα τώρα στην ημερήσια διάταξη νομοθετική.